Αν όχι ο Μητσοτάκης, ποιος? Κάναμε ήδη ένα βίντεο για το κράτος δικαίου, πάμε τώρα να κάνουμε άλλο ένα για την οικονομία με αφορμή τα τελευταία μέτρα στήριξης που ανακοίνωσε ο Πρωθυπουργός. Ξεκινάμε από τους δείκτες. Οι δείκτες μιλάνε από μόνοι τους. Η Ελλάδα έχει διπλάσιο ρυθμό ανάπτυξης από τον ευρωπαϊκό μέσο όρο. Η ανεργία είναι στα ιστορικά χαμηλά. Και εδώ αρχίζουν οι αντιπολιτευόμενες ανευθυνότητες. Οι δείκτες, λέει, ευημερούν, αλλά οι άνθρωποι υποφέρουν. Φοβερό επιχείρημα. Πιο παραπλανητικό σύνθημα δεν υπάρχει, διότι οι δείκτες ακριβώς αυτό δείχνουν, την πορεία των ανθρώπων. Πάμε να τα δούμε. Ο κατώτατος μισθός σήμερα είναι 920 ευρώ το μήνα, επί 14, δηλαδή αν το κάνουμε αναγωγή επί 12, που είναι όλοι οι μισθοί στην Ευρώπη, είναι 1100 ευρώ περίπου μηνιαίως. Και βέβαια η αύξηση αυτή είναι 40%, την οποία δεν την έφαγε ο πληθωρισμός, όπως λένε οι άσχετοι της αντιπολίτευσης και κάποιων μέσων ενημέρωσης, διότι ο πληθωρισμός από το 19 μέχρι σήμερα είναι στο 22%. Η αύξηση είναι στο 40%. Αυτό σημαίνει πραγματική αύξηση εισοδήματος. Και την ίδια ώρα μειώθηκαν φόροι, μειώθηκαν ασφαλιστικές εισφορές. Γιατί όταν στραγγαλίζεις τον εργαζόμενο και την επιχείρηση με φόρους και εισφορές, δεν υπάρχει ανάπτυξη, υπάρχει στασιμότητα. Πάμε τώρα στο μεγάλο μυστικό που το ξέρουν όλοι και το κρύβουν οι περισσότεροι. Οι μισθοί δεν ανεβαίνουν με εντολές. Οι μισθοί ανεβαίνουν μόνο με έναν τρόπο. Με αύξηση της παραγωγικότητας. Παράγεις περισσότερο, αμείβεσαι περισσότερο. Και η παραγωγικότητα ανεβαίνει πάλι μόνο με έναν τρόπο. Με επενδύσεις. Ούτε με συνθήματα, ούτε με μαγικά λεφτόδεντρα, ούτε με φωνές στα πάνελ. Το 2019 οι επενδύσεις στην Ελλάδα ήταν μόλις 10% του ΑΕΠ. Μιλάμε για τον ορισμό της αποεπένδυσης. Σήμερα, μετά από 7 χρόνια Μητσοτάκη, είναι στο 19%. Ο μέσος ευρωπαϊκός όρος επενδύσεων είναι 22%, άρα πρέπει να πάμε ακόμα πιο γρήγορα. Αλλά πάντως καλύπτουμε με ταχύτητα το μεγάλο κενό που μας χωρίζει. Το 2025 έγινε ρεκόρ ξένων επενδύσεων στην Ελλάδα. Δηλαδή, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει νέες εταιρείες, κεφάλαια στην αγορά, δουλειές, νέες θέσεις εργασίας και καλύτερη μισθή. Και τι λέει η αντιπολίτευση? Τα ίδια παλιά συνθήματα. Πλουτίζουν οι πλούσιοι. Λες και βγήκαν από φυλάδιο του 1975. Η αντίληψη ότι οι πλούσιοι παντελονιάζουν τα κεφάλαιά τους και αφήνουν τους φτωχούς να πεινάνε είναι ταυτόχρονα ψευδής, ιδεολειπτική και παντελώς εκτός πραγματικότητας. Γιατί αν παντελονιάσεις τα λεφτά, κάποια στιγμή αυτά τελειώνουν και εσύ από πλούσιος ξαναγίνεσαι φτωχός. Τόσο απλό είναι. Ενώ αν τα επενδύσεις, αυτά θα αυγατήσουν και εσύ θα δημιουργήσεις νέες θέσεις εργασίας, θα προσλάβεις ικανούς ανθρώπους να προωθήσουν τις δουλειές σου και θα τους αμείψεις ανάλογα. Τόσο απλό είναι. Υπάρχουν προβλήματα στην ελληνική οικονομία? Ασφαλώς. Το μεγαλύτερο είναι το δημογραφικό. Είμαστε μια κοινωνία που γερνάει και που χρειάζεται κάθε χρόνο όλες τις ασφαλιστικές εισφορές να πάνε στο συνταξιοδοτικό, συν 17 δισεκατομμύρια ετησίως για να καλυφθούν οι συντάξεις. Δηλαδή περίπου το 8% του ακαθάριστου εθνικού προϊόντος, το υψηλότερο σε όλη την Ευρώπη. Τι χρειάζεται για να ρυθμίσουμε και να καλύψουμε αυτή την ασθένεια? Περισσότερη ανάπτυξη, περισσότερες δουλειές, περισσότερα νέα άτομα στην αγορά εργασίας. Η αλήθεια είναι απλή. Αν θέλεις καλύτερους μισθούς, θέλεις επενδύσεις. Αν θέλεις επενδύσεις, θέλεις σταθερότητα. Αν θέλεις σταθερότητα, θέλεις αποτελεσματική οικονομική πολιτική που φαίνεται στους δείκτες. Η οικονομία δεν αναπτύσσεται με τοξικές και ανεφάρμοστες κραυγές. Δεν πληρώνει μισθούς με συνθήματα. Χτίζεται με σχέδιο και με δουλειά. Με αποφάσεις που φέρουν αποτέλεσμα. Το δίλημμα δεν είναι δεξιά ή αριστερά οικονομική πολιτική. Το δίλημμα είναι σοβαρότητα ή προχειρότητα. Ή παράγουμε ή βαλτώνουμε. Ή κερδίζουμε ή γυρίζουμε πίσω. Ή είμαστε χώρα που προχωρεί μπροστά ή χώρα που εφευρίσκει δικαιολογίες για τις αποτυχίες της. Αν όχι σταθερότητα, τότε τι? Αν όχι Μητσοτάκης, τότε ποιος? Γράψε τη γνώμη σου στα σχόλια.